Λοιπόν, εμείς θα πάμε στον Ανέστη Βλάχο, ο οποίος ήταν ο κακός λεγόμενος εντός εισαγωγικών. Ο σκληρός. Ναι, ο σκληρός του ελληνικού κινηματογράφου, ο οποίος έχει έναν εγγονό. Παύλο μου. Εγώ λέω να μας πει ο ίδιος, που τα ξέρει καλύτερα σίγουρα, γιατί τώρα είναι σε εξέλιξη το μυστήριο. Έχουμε διακόψει. Ναι, έχουν βγει για να κάνουμε εμείς τη ζωντανή μας σύνδεση. Ωραία. Εκεί είναι η Νάντια Ριγάκου. Νάντια, μας ακούς? Καλή σας ημέρα. Καλό μεσημέρι, παιδιά. Θέλω να σας πω ότι είμαι ανάμεσα σε έναν πολύ ευτυχισμένο παππού, τον Ανέστη Βλάχο, σε έναν πολύ ευτυχισμένο μπαμπά, τον Ηρακλή Βλάχο, και έναν πολύ ευτυχισμένο νονό, πάντα άξιος Ανέστη μου, τον επίσης Ανέστη Βλάχο, ο οποίος βάφτισε τα ετεροθαλή αδέρφια του. Μπερδευτήκατε? Ναι. Εγώ το έχω καλά στο μυαλό μου. Μια χαρά το έχουμε. Εγώ είμαι σίγουρα μπερδεμένη. Θα ήθελα να καλημερίσω όλη την παρέα που βρίσκεσαι. Να ευχηθούμε πραγματικά. Καλημέρα, να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Και εμείς. Να μας πεις λίγο ξανά τη σύνδεση. Ο πατέρας μου έχει 2 παιδιά από ένα δεύτερο γάμο που έχει κάνει, ετεροθαλή αδέρφια μου. Τα βαφτίσαμε σήμερα. Είναι ο Ηρακλής Κίμωνας και η Αναστασία. Ωραία ονόματα. Ναι, να είστε καλά. Είναι μια πολύ ευτυχισμένη στιγμή για όλη την οικογένεια. Όπως καταλαβαίνετε, όταν έρχονται 2 καινούργιοι χριστιανοί στην κοινωνία του Χριστού, είναι ένα θαυμάσιο γεγονός από μόνο του. Έτσι, πόσα χρόνια έχετε διαφορά? Ο μικρός είναι 6 και η μικρή είναι 2. Αν απορείτε για αυτή την καθυστέρηση για το μυστήριο, έγινε λόγω ότι η μητέρα είναι καθολική και αποφασίσαμε έτσι από κοινού, δέχτηκε και εκείνη, είναι εδώ δίπλα μας, 6 ετών να θα μπει βαφτιστούν ορθόδοξα. Και πολύ καλά αποφασίζετε. 6 ετών θα μπει και μόνο του στην κολυμπή. Κανονικά. Εγώ θέλω να ρωτήσω τον κύριο Ανέστη Βλάχο πώς νιώθει τώρα. Μπήκε μόνος του και το καταευχαριστήθηκε. Θα ήταν. Πώς νιώθει τώρα ως ευτυχισμένος παππούς, ευτυχισμένος μπαμπάς, με όλη την οικογένεια μαζεμένη γύρω του? Κύριε Βλάχο, πώς είναι τα συναισθήματά σας σήμερα, με τόσες χαρές μαζεμένες? Πολλές χαρές. Είναι συγκινημένος. Συγκινήστε που είναι όλη η οικογένεια εδώ μαζεμένη. Ναι. Χάρηκα ιδιαίτερα για τα μικρά που τα κάναμε χριστιανόπουλα. Εμείς οι Έλληνες είμαστε χριστιανοί ορθόδοξοι. Πρέπει να το καταλάβουν οι δικούντες στην Ελλάδα που κοντεύουν να περάσουν οι ξένοι 10 φορές τους Έλληνες. Λοιπόν, πρέπει να τα δούνε. Αλλά σήμερα είναι η μέρα που σαν παππούς είμαι συγκινημένος, γιατί τα εγγόνια μου γινήκανε χριστιανοί. Έχει σημασία, θα το τονίζω μέχρι να πεθάνω. Πού πάει η χώρα μας? Τέλος πάντων, Κύριε δεν Βλάχο, είναι εγώ ειδικά θέλω- η ώρα να τα πω. Είμαι πολύ ευτυχής. Έχω εδώ και τον άλλον, τον εγγονό μου, το μεγάλο, την κόρη μου, το γιο μου. Ευχαριστώ Νάντια, πολύ όσοι ήρθαν εδώ και μας τιμήσανε. Τους εύχομαι υγεία, ελπίδες. Έλληνες, πρέπει να αγωνιζόμαστε για την πατρίδα. Κωνσταντίνα μου, σε ακούω. εγώ αυτό που θέλω να πω, πέρα από το θρήσκευμα έτσι του καθενός και το τι πιστεύει, είναι ότι το πιο ευτυχές γεγονός είναι ότι έχει αποκτήσει οικογένεια και μεγάλη και υγιής. Να σταθούμε σε αυτό, γιατί ο θεσμός της οικογένειας είναι πάρα πολύ σημαντικός και καμιά φορά δεν το καταλαβαίνουμε και θεωρούμε κάποια πράγματα δεδομένα και άνθρωποι που δεν έχουν ή δεν έχουν καταφέρει να κάνουν κάποιο παιδί και αντίστοιχα εγγονάκι και όλη αυτή την ωραία σχέση μεταξύ τους δεν το αντιλαμβανόμαστε. Τα υπόλοιπα όλα εντάξει είναι δευτερεύοντα, ο καθένας έχει τη θρησκεία του, τα πιστεύω του. Ακριβώς. Εγώ θα ήθελα και μια κουβέντα και από τον άλλο γιο που είναι δίπλα, που βλέπω ότι υπάρχει και φοβερή Ήρθε ομοιότητα. μόλις η νεοφώτιστη, η Αναστασία, η μαμά των παιδιών Να και ο σας Ηρακλής ζήσουνε. Κίμωνας. Τελείωσε το μυστήριο. Να σας ζήσουν, κύριε Ηρακλή. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ όλους. Καταρχάς, να Να το μάθουμε αν τα Σομπόμπηρας. παιδιά σε αυτή την ηλικία κλαίνε όταν μπαίνουν στην κολυμπή. Θα αποκλείεται, δεν το φαντάζομαι. Νομίζω το βλέπουν πιο πολύ στην διασκέδαση. Ο νονός θα μας Ήταν πει. παρούσα, το είδε το μυστήριο
Ναι. Ο μικρός πολύ άνετος, το ευχαριστήθηκε. Η μικρή, εντάξει, λίγο μας τσίνησε, αλλά εντάξει. Και αυτή μια χαρά, μια χαρά. Να σας πω εδώ ότι ο Νέστης ήταν πολύ τρυφερός νονός, γιατί η μικρή Αναστασία έκλαιγε αρκετά, πολύ περισσότερο από τον αδερφό της. Και ο Ανέστης, λίγο πριν τη βουτήξει στην κολυμπήθρα, της φιλούσε την πλατούλα τόσο τρυφερά και ήταν το μόνο έτσι που λίγο την ηρεμούσε. Γενικότερα είναι πάρα πολύ δεμένα σαν αδέρφια, όλη η οικογένεια. Αυτό που έχω εισπράξει εδώ είναι ότι είναι μια πολύ δεμένη οικογένεια, ξεκινώντας από τον παππού, από τον μπαμπά, από τα εγγόνια, από τα αδέρφια. Και αυτό νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό και το πιο γλυκό. Όντως, ισχύει αυτό. Ένα πολύ μεγάλο και γλυκό φιλί και από εμάς σαν εκπομπή, γιατί αγαπάμε πάρα πολύ τον κύριο Βλάχο. Το σεβόμαστε πολύ για όλη αυτή τη δουλειά σας που έχει στέλνουν την αγάπη τους τα παιδιά από την εκπομπή, κύριε Βλάχο. Επίσης, γεια σας συντρόφια, καλά. Γεια σας. Να είστε Να είστε καλά. Καλημέρα, Και να σας ζήσουν και να τα ευχαριστιέστε. Κάθε στιγμή είναι μοναδική και ξεχωριστή. Πολλά φιλιά από μας. Ευχαριστούμε που Και ωραία ρούχα μεταδώσατε φοράτε. αυτή την πολύ ευτυχισμένη στιγμή για την οικογένειά μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε έτσι πάντα αγαπημένοι.